Αλέκο, τι κάνεις εκεί πέρα? Βιδώνω την καρέκλα. Ποια καρέκλα? Του διαχειριστή. Του διαχειριστή? Οι διαχειριστές έχουν ειδική καρέκλα? Βεβαίως. Αναπαυτική καρέκλα. Εσύ από τρακτέρες οι καρέκλες πώς... Καλά, εκεί είναι όλα τα λεφτά, έτσι. Πού? Στις καρέκλες από τα τρακτέρια. Σόπα ρε. Ναι. Δηλαδή? Έχεις κάτσει ποτέ σε καρέκλα από τρακτέρ? Δεν έχω ανεβεί σε τρακτέρ. Όχι σε εκείνα που είναι σιδερένια στις εποχές του 50 και του 60. Σε ποια? Στα καινούρια. Α, δεν έχω μπει σε τρακτέρ γενικώς. Το ακριβότερο αυτοκίνητο δεν συναγωνίζεται με το κάθισμα που έχουν τα τρακτέρ. Μιλάμε για όλα τα λεφτά, φίλε. Εσύ έχεις τρακτέρ? Έχω, αλλά δεν έχω τέτοιο μηχάνημα. Τι τρακτέρ έχεις, Αλέκο? Πόσα καταρχήν? Εποχή στο 85. 4. ΤΕΜ 4. ΤΕΜ 4. Μπορούμε να τα πάρουμε με σειρά από το παλιότερο στο πιο καινούριο? Βεβαίως. Για πες. Από μοντέλο 82. Ναι. 82, 84, 96. Και αυτό που πήρα τώρα δεν κοίταξα να δω τι μοντέλο είναι, αλλά νομίζω και αυτό πρέπει να είναι 82. Και τι μάρκες? Μάρκες έχω μπερδεψοδουλειά. Συγγνώμη, κάθε τρακτέρ χρησιμοποιείται για διαφορετική δουλειά? Βέβαια. Όπως? Ανάλογα με την υποδύναμη και ανάλογα με την εργασία που είναι κατασκευασμένο για να κάνει. Εσύ που τα χρησιμοποιείς? Σε διάφορες δουλειές. Όπως? Να οργώνω, να φρεζέρνω, Οργώνει ο Αλέκος. να κόβω τριφύλια, Ναι. να δένω, να κουβαλάω, να ραντίζω, να σκαλίζω. Γενικά σε όλες τις δουλειές. Με ένα τρακτέρ μπορεί να κάνεις πολλές δουλειές. Τι άλλο θες να μάθεις? Δεν ξέρω, εσύ αν έχεις να προσθέσεις τίποτα άλλο? Υποδύναμη. Συγγνώμη. Βίδες καρέκλας. Βίδες καρέκλας. Λοιπόν, τι ήθελα να πω? Με ένα μηχάνημα, αν πάρουμε σαν υποδύναμη 40, 45 άλογα, 50, κάνεις συγκεκριμένες δουλειές. Δεν μπορείς να κάνεις τις δουλειές που κάνεις με ένα κατοστάρι, 100 ύπους, όπως δεν μπορείς να κάνεις και τη δουλειά που κάνει ένα κατοστάρι με διπλό διαφορικό, δεν μπορείς να την κάνεις με ένα κατοστάρι με μονό διαφορικό. Παραδείγματος χάρη, επιλέγουμε μεγάλο τρακτέρ για μεγάλη κτηματική απόδοση, μικρό τρακτέρ για μεγάλη οικονομία. Είναι το μικρό σε υποδύναμη. Μπορεί να κάνεις μια δουλειά μικρή με το μικρό τρακτέρ σε υποδύναμη για να μην έχεις πολλά καύσιμα. Είναι αυτό που λέμε οικονομία καυσίμων. Αν και οι αγρότες δεν ξέρουν τι πάει να πει οικονομία καυσίμων, γιατί το λίτρο το πετρέλαιο το παίρνουν επιδοτούμενο. Κατάλαβες, κύριε Κώστα? Προσπαθώ. Αυτοί που είναι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Το παλεύω. Γιατί το περνάνε στα έξοδά τους. Έσοδα-έξοδα. Τι άλλο θες να μάθεις για το τρακτέρ? Τι για το τρακτέρ τίποτα. Για σένα με τι άλλο ασχολείσαι, ήθελα να ξέρω. Με τα πάντα. Όπως? Όπως τώρα φτιάχνουν καρέκλες. Πέρα από καρέκλα. Μοντάρω καρέκλα. Και το απόγευμα? Το απόγευμα ασχολούμαι με τα χόμπι μου. Άλεξ, για πες, με τι άλλο ασχολείσαι το απόγευμα? Με το χόμπι μου. Ποιο είναι αυτό? Τα ζώα μου. Τα ζώα είναι χόμπι? Ναι. Όταν εννοείς ζώα, σκυλιά, γατιά? Κότες, πάπιες, χήνες, κουνέλια, πρόβατα, αγελάδες, κατσίκες, όλα αυτά είναι οικότροφα ζώα. Τι άλλο θες να μάθεις?
Τι άλλο να μάθω, ξέρω εγώ. Δεν έχω περιέργεια, αλλά πες. Τι να πω. Αυτά τα πουλάς. Όχι, τα εκτρέφω για μένα. Τα τρως εσύ δηλαδή. Εγώ και η οικογένειά μου. Όπως. Τι όπως, Τι, πάλι. σφάζεις μία κότα ας πούμε και την τρως. Βεβαίως. Μία κότα. Τι είναι μία κότα. Ξέρω. Είναι πολύ. Γουρούνια. Μία κότα θέλω μόνος μου εγώ για να φάω. Γουρούνια λέγω. Μία κότα. Μία κότα. Δεν έχεις προσωπική εμπειρία. Ναι. Έχω. Έχω με 2 κοτόπουλα, λέγω. Μπράβο. Άρα έχεις με τι άλλο δεν έχεις εμπειρία. Έχεις κάτσει να φας μαζί μου στο τραπέζι. Δυστυχώς. Άρα έχεις τι κατάλαβες. Πήραν φωτιά τα πυρούνια. Μπράβο. Αυτό σημαίνει Ότι. ότι έχεις ιδέα περί τίνος πρόκειται. Αλέκο, έχεις TikTok. Ούτε TikTok έχω, ούτε Facebook. Instagram. Ούτε Instagram. Twitter. Καθόλου, τίποτα δεν έχω από αυτά. Snapchat. Τίποτα. Γιατί. Γιατί δεν μου αρέσει. Και εγώ τώρα που σε τραβάω και θα το ανεβάσω στο TikTok, σου αρέσει. Για να το ανεβάσεις, Ναι. δεν θα μπορούσα να πω ότι μου αρέσει κιόλας. Αλλά δεν έχεις πρόβλημα κιόλας να το ανεβάσεις. Αλλά δεν με πολύ απασχολεί. Μπορώ να το ανεβάσω δηλαδή αυτό το βίντεο. Ανέβασέ το. Και ο κόσμος θα κάθεται και θα βλέπει τι μαλακίες λέμε εμείς. Ακριβώς. Γιατί τι νομίζεις ότι κάνουν οι περισσότεροι. Τι κάνουνε. Βλέπουν τι κάνουμε εμείς. Μας παρακολουθούν. Βεβαίως. Αλέκο, είσαι ψεκασμένος. Όχι. Όχι. Ούτε ψεκασμένος, ούτε χαλαζοβαρεμένος. Μια μέρα θα μου πεις την εμπειρία σου από το σε απήγαγαν οι εξωγήινοι. Οι εξωγήινοι δεν μπορούν να με παγάγουν εμένα. Γιατί? Γιατί είναι μικρή ακόμη για τα μέτρα μου. Πού έχεις τώρα τέλος. Θέλω πιο μικρές ζωές από αυτές. Λοιπόν, μια μέρα Ναι. θα μας πεις για την εμπειρία που σε απήγαγαν οι εξωγήινοι. Δεν μπορούν οι εξωγήινοι να με απαγάγουν εμένα γιατί Ναι, σε πήραν προσωρινά. Δεν είναι στα μέτρα μου.